Είναι από τις στιγμές που πραγματικά είμαι ιδιαίτερα ευτυχής, καθώς έχω γνωριστεί με τον κύριο Καμπάνη, τον κύριο Νίκο Καμπάνη, τον Διευθυντή Εργαστηρίου Παράκτειας και Θαλάσσιας Έρευνας του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, τον οποίο φιλοξενούμε σήμερα. Έχουμε γνωριστεί σε συνθήκες ρεπορτάζ και πάντα ήθελα να μας δοθεί αυτός ο τηλεοπτικός χρόνος και μας δίδεται σήμερα, προκειμένου να αναλύσουμε θέματα τα οποία πραγματικά αφορούν το σύνολο της κοινωνίας. Θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την θαλάσσια έρευνα, θέματα τα οποία έχουν να κάνουν βέβαια με την κλιματική αλλαγή. Την καλησπέρα μας, να σας ευχαριστήσω θερμά και να πω ότι είναι και τιμή που δίνετε το παρόν σήμερα στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σας, κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Τη δική μου να είμαι στην πολύ ωραία εκπομπή σας. Να προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε ό,τι μπορούμε. Ακριβώς. Έχουμε διαλέξει κάποιες θεματικές που έχουν να κάνουν και σχετίζονται με το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής και με τη θαλάσσια έρευνα γενικότερα. Θεματικές όπως η άνοδος της στάθμης της θάλασσας, θεματικές όπως τα ακραία καιρικά φαινόμενα τα οποία μας προβληματίζουν και με τις επιπτώσεις βέβαια να είναι σοβαρές και σημαντικές, πολλά τα παραδείγματα μέσα σε ένα χρόνο σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης και βέβαια να πάμε και σε αυτή την ανάγκη, την επιτακτική κατά πολλούς ανάγκη μιας αναλυτικής ωκεανογραφικής πρόγνωσης. Προτείνω να τα βάλουμε σε μια σειρά. Προτείνω να ξεκινήσουμε με την άνοδο της στάθμης της θάλασσας. Πολλά έχουν ακουστεί, λίγοι γνωρίζουν και πολλά σενάρια βέβαια μένουν να δούμε αν θα επαληθευτούν. Εγώ πρώτα απ' όλα είμαι ευχαριστημένος που την κλιματική αλλαγή την βλέπω μέσα από το πρίσμα της θάλασσας, γιατί η θάλασσα, για να σας πω αυτό που καταλαβαίνω και αυτό που πιστεύω ότι θα συνεχίσει να υφίσταται, είναι ότι η θάλασσα είναι ένας παράγοντας ο οποίος την κλιματική αλλαγή την αντιμετωπίζει με ένα ήπιο και ήρεμο τρόπο και έτσι έχουμε θετικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, τώρα για την άνοδο της στάθμης της θάλασσας, αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο σχετίζεται πάρα πολύ με την κλιματική αλλαγή και με την άνοδο της θερμοκρασίας ουσιαστικά, γιατί αφενός το νερό σαν ένα ρευστό το οποίο απορροφά θερμότητα διαστέλλεται και συστέλλεται, στην περίπτωση που απορροφά θερμότητα καθώς ανεβαίνει η θερμοκρασία διαστέλλεται και έτσι ανεβαίνει η στάθμη της θάλασσας κατά ένα ποσοστό και βεβαίως εμπλουτίζεται και με τα νερά τα οποία στους πόλους καθώς λιώνουν οι πάγοι, ξέρετε, ο πάγος το 1/3 του σχεδόν είναι μέσα στο νερό και το υπόλοιπο όλο είναι εκτός νερό, όταν λιώσει αυτό έρχεται στο νερό, στη θάλασσα μέσα και ανεβάζει περαιτέρω τη στάθμη της θάλασσας. Έτσι λοιπόν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το πόσο θα ανέβει να εκτιμήσουμε. Υπάρχουν εκτιμήσεις οι οποίες μάλιστα αναφέρονται και στο ΠΕΣΚΑ της Κρήτης, τα περιφερειακά προγράμματα για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Έχουμε για τις περιοχές μας, εκτιμούμε ότι γύρω στους 15 πόντους σε βάθος 50 ετία. Μέχρι δηλαδή, το 2050, ακριβώς. Από ό,τι έχω ενημερωθεί και εγώ. Και έχουμε δει και κάποια γραφήματα, κάποιους χάρτες με πόλεις της Ελλάδας, μεταξύ αυτών και της Κρήτης, που πραγματικά καλύπτονται από το νερό και τη θάλασσα και την επιφάνειά της. Ακριβώς, πολύ σωστά το λέτε. Μέχρι το 2100 υπάρχουν προβλέψεις για 50 εκατοστά άνοδο, ίσως και 60. Εμένα η γνώμη θα είναι λίγο πιο ήπια η άνοδος, γιατί πάντα η θάλασσα αντιστέκεται κυρίως την θερμοκρασία την οποία απορροφά από το περιβάλλον. Ναι. Και συνεπώς θα είναι λίγο πιο ήπια τα αποτελέσματα. Βέβαια, κανείς καταλαβαίνει ότι καθώς ανεβαίνει η στάθμη της θάλασσας, αρχίζουμε να χάνουμε γη. Δεν μιλάμε για την απλή διάβρωση που έχει και ένα μηχανικό φαινόμενο από πίσω. Μιλάμε να καλύπτονται οι παραλίες μας από νερό, καθώς η θάλασσα ανεβαίνει η στάθμη της. Αυτό είναι πολύ αρνητικό. Έχουμε, ας πούμε, περιπτώσεις που σκεφτόμαστε ότι νησιά στον Ειρηνικό ωκεανό, νησιά τα οποία έχουν πάρα πολύ χαμηλές κλίσεις και είναι πολύ κοντά στην επιφάνεια της θάλασσας όλη τους η έκταση, ναι. Αυτά μπορεί και να κατακλειστούν ολόκληρα. Έχουν καταγραφεί παρόμοια φαινόμενα, παρόμοιες εικόνες και κατά το παρελθόν. Κοιτάξτε. Δηλαδή το φαινόμενο της ανόδου της στάθμης της θάλασσας είναι κάτι το οποίο το συναντάμε τώρα, θα το συναντήσουμε μετά από 50 χρόνια ή έχει συμβεί στο παρελθόν. Ιστορικά, στους ιστορικούς χρόνους μέσα, βέβαια υπάρχουν πάρα πολλές. Η κλιματική αλλαγή, ξέρετε, ήταν παρούσα από καταβολή της γης. Είχαμε ένα κύκλο κλιματικής αλλαγής, επανερχόταν ένας δεύτερος και έχει συμβάλει σε πολλές και γεωλογικές αλλά και οικολογικές μεταβολές. Προφανώς υπάρχει μεταβολή της στάθμης της θάλασσας μέσα στην ιστορική γεωλογική μεταβολή του πλανήτη. Μας ενδιαφέρει η τωρινή και βεβαίως υπάρχουν περιοχές οι οποίες έχουν ήδη αρχίσει να το έχουν αισθητό το πρόβλημα. Σας ανέφερα τα νησιά αυτά με τις πολύ χαμηλές κλίσεις, τις ατόλες κατά βάση σε περιοχές του Ειρηνικού, παραλιακές περιοχές οι οποίες στις αντίστοιχες περιοχές, αλλά στην κυρίως χώρα,
οι οποίες έχουν και αυτές το πρόβλημα σε μεγάλη έκταση, αλλά να μην πάμε πολύ μακριά από την Ευρώπη. Υπάρχουν οι βόρειες ακτές της Γαλλίας, εκεί στην περιοχή της Μάχης, οι οποίες έχουν εκτός από τις παλίριες τις έντονες, αντιμετωπίζουν σαν επιπλέον φαινόμενο την άνοδο της στάθμης της θάλασσας. Και υπάρχει άμεσος κίνδυνος. Κύριε Καμπάνη, μέσα από την έρευνα που έχετε πραγματοποιήσει και τα δεδομένα τα οποία είμαι σίγουρος συνεχίζετε και τα επεξεργάζεστε και αφορούν την περιφέρεια Κρήτης, ποιες περιοχές, συγκεκριμένα παραδείγματα, βρίσκονται στο κόκκινο? Κοιτάξτε, οι χάρτες υπάρχουν μέσα στο ΠΕΣΚΑ. Δεν ξέρω αν πρέπει να αναφερθούμε συγκεκριμένα, γιατί βεβαίως είναι πάντα προβλέψεις. Αλλά ας πούμε, μπορεί κανείς να βάλει εύκολα στο μυαλό του, για παράδειγμα, χαμηλές περιοχές, οι οποίες βρίσκονται προς την περιοχή της Γεωργιούπολης, τις οποίες τις ξέραμε ανέκαθεν ότι ακόμα και σε ακραία καιρικά φαινόμενα, κυματικά, ας πούμε, σε έναν ακραίο καιρό, αυτά πλημμύριζαν. Έτσι, κάπου σιγά-σιγά αυτοί οι 10 πόντοι, τα 10 εκατοστά, θα είναι εμφανή όσον αφορά το να καταπατήσει η θάλασσα ένα κομμάτι της γης. Δεν νομίζω όμως ότι εκεί πέρα θα έχουμε καταστροφικά φαινόμενα. Η Κρήτη γενικά έχει παραλίες με χαμηλή κλίση, αλλά προχωρώντας προς τα μέσα κλείσονται σημαντικές και έτσι δεν θα έχουμε την περίπτωση πόλεις να κατακλειστούν. Έτσι. Μπορούμε ωστόσο να διαμορφώσουμε υποδομές μέσα στα επόμενα χρόνια, προκειμένου κατά κάποιο τρόπο να μην επηρεαστούμε πολύ από το φαινόμενο το οποίο θα εκδηλωθεί? Κοιτάξτε, πάντα υπάρχουν αντίστοιχου τύπου με ακτομηχανικά έργα, όπως τα ακτομηχανικά έργα που κάνουμε για να προστατευτούμε από τον κυματισμό και την διάβρωση. Ναι. Μπορούμε αντίστοιχα τα έργα αυτά να τα διαμορφώσουμε. Μάλιστα, πρόσφατα παρακολουθούσα και ένα επιστημονικό ντοκιμαντέρ για την περιοχή της Νορμανδίας, όπου είχαν προοπτική να χτίσουν τείχους πάνω στον παραλιακό δρόμο μπροστά, σαν ένα τυχείο, και να προστατεύσουν από την άνοδο της στάθμης, η οποία, για την άνοδο της στάθμης, ποιο είναι το πρόβλημα? Ανεβαίνει η στάθμη. Αλλά όταν έρχεται το κύμα, έρχεται πάνω από αυτή τη στάθμη. Ένα ακραίο κύμα έρχεται πάνω από αυτή τη στάθμη και το πρόβλημα γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Ναι. Υπάρχουν διάφορα τεχνικά έργα. Τώρα δεν ξέρω αν στην περιοχή μας θα είναι κάτι τόσο απαραίτητο. Αυτό μένει να το δούμε σιγά-σιγά. Τώρα θα μου πείτε, ας κάνουμε τα βασικά στο κομμάτι των καιρικών φαινομένων και στο κομμάτι των υποδομών. Ακριβώς. Και μετά θα πιάσουμε το θέμα της ανόδου της στάθμης της θάλασσας. Αυτό είναι ένα συνολικό πρόβλημα. Πάντως, καλό θα είναι να εστιάσουμε κάποια στιγμή και σε αυτή την απαραίτητη προσαρμογή των κοινωνικο-οικονομικών δραστηριοτήτων σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης, οι οποίες θα επηρεαστούν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί πάνω στην παραλία, κακά τα ψέματα, είμαστε μια παραλιακή περιφέρεια. Και δραστηριοποιούνται χιλιάδες επιχειρηματίες. Κατά βάση, το μεγαλύτερο ίσως μέρος του πληθυσμού της βρίσκεται πάνω στην ακτογραμμή και δραστηριοποιείται εκεί πέρα κοινωνικά και οικονομικά, επαγγελματικά δηλαδή. Οπότε έχει αποδειχθεί μέσα στους αιώνες ότι όταν περιοχές αρχίζουν να υφίστανται κατάκτηση από την θάλασσα, αυτές πάβουν να, αυτές μεταβάλλουν τις δραστηριότητες των κατοίκων στο σημείο. Μιλήσαμε για υποδομές. Σταθήκαμε στην αναγκαιότητα να εκπονηθούν μελέτες, να υπάρξουν υποδομές και αναφέρθηκα στα ακραία καιρικά φαινόμενα. Καιρικά φαινόμενα τα οποία μας προβληματίζουν, έχουν οξυνθεί τα τελευταία χρόνια και βέβαια όταν έχουμε να κάνουμε με απαρχαιωμένες υποδομές θρυνούμε και θύματα. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό είναι γεγονός. Για παράδειγμα, ένα ακραίο καιρικό φαινόμενο το οποίο συνήθως δημιουργείται στην θάλασσα και το λέμε ακραίο καιρικό φαινόμενο παρότι στην μικροκλίμακα έτσι όπως το αισθανόμαστε την ώρα που δραστηριοποιούμαστε στη θάλασσα, δηλαδή για παράδειγμα κολυμπάμε, είναι ευχάριστο, είναι οι θαλάσσιοι καύσονες, όπου είναι μια σημαντική άνοδος της θερμοκρασίας πάνω από τον μέσο όρο σε κάποιες περιοχές. Στις περιοχές μας αυτό είναι στις περιοχές Μεσογείου γύρω στους 5 βαθμούς Κελσίου και βεβαίως μεγάλης διάρκειας. Μπορώ να σας πω ότι το καλοκαίρι είχαμε ένα τέτοιο θαλάσσιο καύσωνα στην Μεσόγειο. Βλέπετε στην εικόνα την οποία προβάλλεται αυτή τη στιγμή όλη την περιοχή της Μεσογείου, νομίζω είναι στις 21 Ιουλίου, αν βλέπω καλά την αναφερόμενη ημερομηνία. Βλέπουμε λοιπόν ότι η βορειοδυτική Μεσόγειος και γενικά η δυτική Μεσόγειος έχει πολύ έντονο κόκκινο χρώμα. Αυτό σημαίνει ότι και ο χάρτης, βλέπετε, είναι η απόκληση από την μέση θερμοκρασία. Βλέπουμε λοιπόν εκεί πολύ έντονο κόκκινο, άρα λοιπόν εκεί στις περιοχές αυτές έχει ανέβει πάρα πολύ η θερμοκρασία σε σχέση με το μέσο όρο. Αυτό λέγεται θαλάσσιος καύσωνας και όπως μας έδειξαν οι μετρήσεις από τις θαλάσσιες υπηρεσίες του Κοπέρνικου, αυτό κράτησε σχεδόν όλο το καλοκαίρι. Ξεκίνησε τον Μάιο, τέλειωσε κοντά το Σεπτέμβριο. Προκλήθηκε από τις πολύ ψηλές θερμοκρασίες που επικράτησαν στην κεντρική Ευρώπη την άνοιξη και οι λοιπές
μετεωρολογικές παράμετροι συνέβαλαν έτσι ώστε αυτή η αύξηση θερμοκρασίας να αυξήσει τη θερμοκρασία μέσα στη θάλασσα και να την διατηρήσει τόσο καιρό. Ακραία καιρικά φαινόμενα με κύριο χαρακτηριστικό τους καύσωνες στο καλοκαίρι σημαίνει ότι είτε και το χειμώνα θα έχουμε στον αντίποθα καιρικά φαινόμενα με κύριο χαρακτηριστικό χιονιά και καταιγίδες. Όχι απαραίτητα. Αυτό το βλέπουμε τώρα. Δηλαδή αυτή η θερμοκρασία που έχει ανέβει πάρα πολύ στην Μεσόγειο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, αυτή αποδίδεται με ένα πολύ αργό τρόπο από την θάλασσα και έτσι πολύ απλά σκεπτόμενος κανείς, απόδοση θερμοκρασία στην θάλασσα, ο αέρας θερμαίνεται και ανεβαίνει ψηλά, ελαφρύ χαμηλό βαρομετρικό. Επομένως, αν συντρέχουν και λοιπές μετεωρολογικές παράμετροι, επομένως ξεκίνημα κακοκαιρίας. Σωστά. Τι είναι αυτό το οποίο σας ανησυχεί ιδιαίτερα, κύριε Καμπάνη, και βέβαια να πιάσουμε και τον ανθρώπινο παράγοντα. Κοιτάξτε, η κλιματική αλλαγή στην θάλασσα δημιουργεί διάφορα ακραία φαινόμενα. Νομίζω ότι η καθήκον μας είναι πρώτα απ' όλα να τα κατανοήσουμε αυτά καλά και βεβαίως να μπορέσουμε να δώσουμε μια εικόνα τους ώστε να γίνουν κατανοητά ευρύτερα και να μπορέσουμε να αντισταθούμε στις επιπτώσεις του. Άλλωστε, σε αυτή την φάση είμαστε τώρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει για χρόνια πληρώσει έρευνα για να κάνουμε το βασικό κομμάτι, τις βασικές μελέτες πάνω στο πώς εκδηλώνει την κλιματική αλλαγή και ποιες είναι οι επιπτώσεις της. Τώρα είμαστε στη φάση της Πράσινης Συμφωνίας, όπου κοιτάμε να υλοποιήσουμε μέτρα που να είναι αυτά καθεαυτά να μειώνουν τις επιπτώσεις. Και είναι το κομμάτι αφενός το τεχνολογικό και βεβαίως το κομμάτι το περιβαλλοντικό. Να φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, επειδή αυτό είναι που έχω κοντά μου λόγω της θάλασσας. Κανείς κοιτάζει νέες τεχνολογίες σε μηχανές εσωτερικής καύσης, νέες τεχνολογίες σε καύσιμα. Μιλάμε για πλοία τέτοιου τύπου. Όταν η τεχνολογία αυτή δεν έχει φτάσει να είναι τελείως μηδενικό αποτυπώματος άνθρακα, εδώ έρχεται και η περιβαλλοντική πρόγνωση και η υπηρεσία. Δηλαδή έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον στη συνέχεια. Εγώ από την δική μου πλευρά να δημιουργήσω μια ψηφιακή υπηρεσία που θα καθοδηγεί το συγκεκριμένο πλοίο να κάνει και ένα δρομολόγιο που να έρθει σε λιγότερη αντιπαράθεση με την υδροδυναμική της θάλασσας, με τα κύματα ή με τα ρεύματα και έτσι να έχει μικρότερο αποτύπωμα κατά την πορεία του σε εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Μάλιστα, είναι κατανοητό. Είναι το τεχνολογικό. Είναι και το περιβαλλοντικό κομμάτι, περιβαλλοντικές υπηρεσίες. Μάλιστα. Ένα συνδυασμός. Το έδωσαμε ένα απλό παράδειγμα. Να περάσουμε λίγο στην ωκεανογραφική πρόγνωση, στην ανάγκη μιας αναλυτικής ωκεανογραφικής πρόγνωσης. Καταρχάς, αυτό που θέλω είναι λίγο να εξηγήσουμε τον όρο και να τον καταλάβουν και οι τηλεθεατές. Ωκεανογραφική πρόγνωση σημαίνει να ξέρω, όπως έχουμε την πρόγνωση του καιρού και την έχουμε με ένα πολύ αναλυτικό τρόπο από τις αντίστοιχες υπηρεσίες που παράγουν τις προγνώσεις, το αντίστοιχο έχει ενδιαφέρον και για την θάλασσα. Δηλαδή να έχουμε μια συνδυασμένη με τη μετεωρολογία ωκεανογραφική πρόγνωση, η οποία είναι αρκετής ακρίβειας. Πλέον αυτό είναι το ζητούμενο. Για παράδειγμα, οι δορυφορικές υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Διαστήματος και ο Κοπέρνικος δίνουν ανάλυση, πληροφορία δηλαδή, σε τετράγωνα 5x5 χιλιόμετρα. Αυτά τα τετράγωνα είναι αρκετά μεγάλα. Φανταστείτε λοιπόν μια περιοχή 5x5 χιλιόμετρα από τη δική σας εμπειρία στην επίσκεψη σε μια παραλία, ότι σε 5 χιλιόμετρα απόσταση ο κυματισμός δεν είναι ο ίδιος ο οποίος επιδέχεται την παραλία. Έχουμε λοιπόν εδώ, εμείς τουλάχιστον έχουμε δημιουργήσει μια υπηρεσία και όπως έχουμε ξαναπεί, την αναβαθμίζουμε σε ψηφιακό δίδυμο της θάλασσας γύρω από την Κρήτη, η οποία έχει πολύ μεγαλύτερη ανάλυση από τον Κοπέρνικο. Είμαστε στο 1x1 χιλιόμετρο και ακόμα μικρότερο προσπαθούμε αυτή τη στιγμή. Το συνδέουμε με ένα δίκτυο αισθητήρων στο λιμάνι, οι οποίοι θα μας τροφοδοτούν και με δεδομένα, αλλά θα βοηθούν να βελτιώσουμε και τις προγνώσεις μας. Και βεβαίως έχουμε αρχίσει να κατεβαίνουμε σε περιοχές που είναι ιδιαίτερο ενδιαφέροντος, όπως παραλίες ή λιμάνια, σε πολύ πιο μικρή κλίμακα. Σε κλίμακα, ας πούμε, 20 με 30, το πολύ 50 μέτρα. Ένα λιμάνι έτσι πρέπει να έχει κανείς την ακρίβεια και εντός του λιμανιού, αλλά και στην γύρω περιοχή για να μπορεί να βοηθήσει την αυσιπλοεία με σωστό τρόπο και περιβαλλοντικά και βεβαίως για ασφάλεια. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να έχει κανείς ακριβείς και αναλυτικές προγνώσεις. Το προσπαθούμε, είμαστε σε μια καλή
φάση αυτή τη στιγμή. Έχουμε εστιάσει σε συγκεκριμένες περιοχές. Έχουμε ντύσει το λιμάνι του Ηρακλείου αυτή τη στιγμή με το μοντέλο. Προχωράμε στην εγκατάσταση αισθητήρων. Πιστεύω ότι μελλοντικά θα καταφέρουμε να βρούμε και χρηματοδοτήσεις σε συνεργασία με τους ανθρώπους του λιμανιού, από τον οργανισμό, για παράδειγμα, Λιμένος Ηρακλείου, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι που έχει πολύ ενδιαφέρον, ένα βοήθημα της ναυσιπλοείας, το οποίο θα έχει και κομμάτια παρακολούθησης και βεβαίως θα έχει και υπηρεσίες οι οποίες βοηθούν την ναυσιπλοεία. Θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον κάτι τέτοιο. Η ατζέντα του Εργαστηρίου Παράκτειας και Θαλάσσιας Έρευνας του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας τι άλλο περιλαμβάνει? Αυτή τη στιγμή περιλαμβάνει κυρίως αυτό που λέμε τώρα, το οποίο το επαναλαμβάνουμε, αλλά είναι αρκετά σημαντικό να το καταλάβουμε, για αυτό το ψηφιακό δίδυμο της θάλασσας που συμμετέχουμε, το μεγάλο project της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να φτιάξει το ψηφιακό δίδυμο της θάλασσας, το οποίο θα ενταχθεί στο ψηφιακό δίδυμο της γης. Θα έρθει να κουμπώσει πάνω σε ένα μεγαλύτερο ψηφιακό δίδυμο που θα αναπαριστά την ολόκληρη τη γη, δηλαδή ξηρά και θάλασσα και αέρας βέβαια. Και αυτό τοπικά εδώ το κάνουμε για την Κρήτη. Είναι πολύ σημαντικά αυτά, γιατί με ένα τέτοιο σύστημα μπορούμε να δούμε την ευαισθησία των περιβαλλοντικών συστημάτων σε διάφορες αλλαγές. Μπορούμε βέβαια παράλληλα να έχουμε και προγνωστικές υπηρεσίες και γενικότερα ειδικές ψηφιακές υπηρεσίες προς τους χρήστες, το οποίο είναι και το ζητούμενο της εποχής μας, την πρωτογενή πληροφορία την οποία παίρνω από μία πρόγνωση. Αυτό, για παράδειγμα, αυτό που βλέπουμε, φανταστείτε, στα δελτία καιρού, που σου λέει απλά θα έχει αέρα, θα έχει κύμα, θα έχει θερμοκρασία τέτοια, θα έχει βροχή. Υπάρχουν χρήστες οι οποίοι, αν τους το πει κανείς έτσι, καταλαβαίνουν μεν, αλλά θα ήταν πολύ πιο χρήσιμο να τους πει την δουλειά την οποία κάνουν, πώς να την οργανώσουν βάσει αυτών των δεδομένων. Και αυτό είναι λοιπόν το ζητούμενό μας. Και αυτό προσπαθούμε και μέσα στο εργαστήριο να φτάσουμε στο να παράγουμε τις προγνώσεις μας, να τις μετουσιώνουμε. Έχουμε έρθει σε επαφή και προσπαθούμε με ένα κύκλο τελικών χρυσών της θάλασσας, περιοχικά τουλάχιστον, προσπαθούμε να τις μετουσιώνουμε σε ειδικευμένες υπηρεσίες προς αυτούς, ώστε να έχουν έτοιμα. Συμβαίνει αυτό, κάνε έτσι την δουλειά σου. Είναι μια πρόκληση να γνωρίσει η κοινωνία το ερευνητικό σας έργο και τις δραστηριότητές σας? Αυτή η σύνδεση της ερευνητικής κοινότητας της Κρήτης με την κοινωνία, με τη νέα γενιά, με πολίτες οι οποίοι δεν γνωρίζουν το αντικείμενό σας. Αυτό είναι πάντα ένα μεγάλο ζητούμενο. Εγώ χαίρομαι κάθε φορά που έχω την ευκαιρία να αναφέρομαι στο κοινό μέσω ενός μέσου μαζικής ενημέρωσης, είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι ραδιόφωνο, είτε είναι εφημερίδα. Γιατί πραγματικά θεωρώ ότι ένα μέρος του σκοπούς μας είναι να φέρνουμε τα προϊόντα αυτά τα οποία παράγουμε σε επαφή με το ευρύτερο κοινό. Και ξέρετε ποιο είναι το δύσκολο στη δική μας περίπτωση? Εμείς δεν έχουμε χειροπιαστά προϊόντα, δηλαδή ένα αντικείμενο το οποίο το παράγουμε και το δείχνουμε σε κάποιον. Εμείς έχουμε τα προϊόντα μας, είναι λίγο πιο αόριστα, λίγο πιο άειλα. Μπορεί να λέμε προϊόν μια πλατφόρμα, πληροφορική πλατφόρμα στην οποία έχουμε πάνω τα μοντέλα μας, τα έχουμε σε μια εύχρηστη μορφή, φιλική προς τον χρήστη, αλλά πάλι και αυτό είναι λίγο απροσδιόριστο. Κανείς δεν την βλέπει, δεν την πιάνει στα χέρια του. Πάλι την χρησιμοποιεί. Και αυτό είναι η μεγάλη διαφορά. Το να έχεις προϊόντα σαν αποτέλεσμα της έρευνας και της καινοτομίας και να έχεις υπηρεσίες. Εκεί λοιπόν εγώ προσπαθώ τουλάχιστον να έρχομαι σε επαφή με τον κόσμο και να προσπαθώ να ενημερώσω γι' αυτό και να προσελκύσω ανθρώπους οι οποίοι τελικά θα ενδιαφερθούν και θα μας πούν αν έχετε μια πρόγνωση για την θάλασσα, την τάδε περιοχή, εγώ θα ήθελα πολύ να μου φτιάξετε μια τέτοια υπηρεσία ή να μιλήσουμε για το πώς θα δημιουργήσουμε μια τέτοια υπηρεσία που να με εξυπηρετεί άμεσα στη δουλειά μου. Για παράδειγμα, έχουμε έρθει σε επαφή με την Περιφερειακή Ανώτα Λασιθίου και προχωράμε ένα σχεδιασμό να κάνουμε μια πολύ αναλυτική πρόγνωση κατάστασης θάλασσας σε συγκεκριμένα σημεία που υφίστανται ναυταθλητικές δραστηριότητες. Πολύ σημαντικό. Ακριβώς. Με τον κύριο Ανδρουλάκη έχουμε μιλήσει και τον Αντιπεριφερειακό και το έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Είμαστε έτοιμοι δηλαδή να προχωρήσουμε στο να αρχίσουμε να υλοποιούμε τη σχετική μελέτη. Τελευταία ερώτηση. Μία περίοδος κρίσης επηρεάζει την έρευνα. Διανύσαμε μία περίοδο οικονομικής κρίσης. Ακολούθησε επιδημιολογική κρίση. Ζούμε κατά κάποιο τρόπο μία περίοδο ανατιμήσεων, ακρίβειας και ενεργειακής κρίσης. Ο ρόλος της έρευνας πώς επηρεάζεται? Ο ρόλος της έρευνας πρώτα απ' όλα θα πρέπει να είναι
υποστηρικτικός προς όλες αυτές τις κρίσεις. Τώρα θα μου πείτε στην οικονομική κρίση είναι λίγο δύσκολο και σύνθετο το πρόβλημα. Και βεβαίως σε οικονομική κρίση πάντα στερεύουν οι χρηματοδοτήσεις προς την έρευνα. Γιατί το πρώτο πράγμα που κόβεται είναι αυτό. Και το είδαμε στην οικονομική κρίση της Ελλάδας, το αντιληφθήκαμε σε πολλές περιπτώσεις, αλλά και στην περίπτωση του κορονοϊού είδαμε ότι πολλά κονδύλια αντί να κατευθυνθούν στην έρευνα, κατευθύνθηκαν στην έρευνα τη γενικότερη, κατευθύνθηκαν σε στοχευμένη έρευνα για την αντιμετώπιση και για τη δημιουργία νέων γνώσεων στην περίπτωση του κορονοϊού. Έτσι. Και αυτό έγινε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλω λίγο να στείλουμε και ένα μήνυμα στη νέα γενιά, να στείλουμε ένα μήνυμα στους νέους επιστήμονες. Αλλάζει λίγο το κλίμα, παραμένουν, επενδύουν στη χώρα μας, επενδύουν σε οργανισμούς, σε ιδρύματα όπως είναι το ΙΤΕ. Εγώ πιστεύω ότι, κοιτάξτε, εγώ έχω μια άποψη ότι ο επιστήμονας πολλές φορές βλέπει το μέλλον του, πρώτα απ' όλα, στο προσωπικό του επίπεδο. Δηλαδή λέει, εγώ θέλω να δραστηριοποιηθώ επιστημονικά στο αντικείμενό μου στην Ελλάδα, γιατί καλύπτομαι από το περιβάλλον μου, θέλω να δραστηριοποιηθώ στο εξωτερικό, στη συγκεκριμένη χώρα, που βρίσκω μια πολύ καλή εστία γνώσης πάνω στο αντικείμενό μου. Πρωτίστως, εγώ νομίζω ότι αυτός είναι ο παράγοντας, και δευτερευόντως, βέβαια, να υπάρχει και μια χρηματοδότηση για την έρευνα σε ατομικό επίπεδο στους νέους επιστήμονες. Πολλές φορές στην Ελλάδα είναι λίγο δύσκολο αυτό. Έχουν υπάρξει διάφορες προσπάθειες σε επίπεδο Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Καινοτομίας. Πάντα υπάρχουν εθνικές χρηματοδοτήσεις μέσω ΕΣΠΑ. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια θετική, σε ένα θετικό επίπεδο. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Καμπάνη, να σας ευχαριστήσω θερμά. Χαρά μας, εύχομαι να τα ξαναπούμε. Όποτε θέλετε, στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ.